Κούσκο, Γκιομπέγκλι Τέπε, Κάιρο και νησιά του Πάσχα. Τι κοινό έχουν αυτά τα 5 σημεία που δεν είναι φυσικά και τα μοναδικά στον κόσμο, είναι όλα ομφαλή της γης και φυσικά πάρα πολύ μεγάλα σημαντικά ενεργειακά κέντρα για την ανθρωπότητα. Σήμερα θα μεταφερθούμε όμως στην Γκίζα, εκεί όπου υπάρχει η Μεγάλη Πυραμίδα, η οποία εσφαλμένα και κακώς ονομάζεται Πυραμίδα του Χέοπα, όπως την έχουν βαφτίσει, διότι επανελειμμένα έχω πει και σε προγενέστερα μου βίντεο ότι τις πυραμίδες της Γκίζας δεν τις έχουν χτίσει οι νεότεροι Αιγύπτιοι, αλλά είναι προκατακλυσμιαίες κατασκευές. Αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή, φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα βίντεο που κάνω και εννοείται κάντε like στην σημερινή εκπομπή αν σας αρέσουν βίντεο σχετικά με την αρχαιολογία, με τη συνωμοσιολογία αλλά και την ιστορική έρευνα, για να μπορεί να ξέρει ο αλγόριθμος τι είναι αυτό που σας αρέσει και για να μπορεί φυσικά να σας προτείνει ανάλογα βίντεο. Λοιπόν, θα θυμάστε όλοι ότι πριν από λίγο καιρό είχα κάνει μία εκπομπή η οποία είχε τίτλο «Απόδειξη ότι υπερφυσικά όντα έχτισαν τις πυραμίδες» και το άλλο «Αποκάλυψη σοκ του Elon Musk για τις πυραμίδες». Δύο βίντεο όπου αναλύω πάρα πολύ αναλυτικά τις δομές που έχουν οι πυραμίδες και είναι αδύνατον να χτίστηκαν από τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν υποτίθεται ένα απλό σφυρί και ένα καλέμι. Μιλάμε για μεγαλειθικές κατασκευές, άρα υπερανθρώπινες. Ποιος τις κατασκεύασε, αυτό είναι κάτι το οποίο μάλλον θα το μάθουμε στο μέλλον, και ακριβώς αυτό κάνουν αυτή τη στιγμή αρχαιολόγοι και επιστήμονες από όλο τον κόσμο. Προσπαθούν να λύσουν αυτό το μεγάλο μυστήριο, και αυτό διότι 5η 2 Μαρτίου χθες οι Αιγυπτιακές αρχές παρουσίασαν έναν πρόσφατα ανακαλυφθέντα και σφραγισμένο θάλαμο στο εσωτερικό της πυραμίδας της Γκίζας. Εννοείται της Μεγάλης Πυραμίδας της Γκίζας, διότι άλλες οι δύο, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ μικρές. Βρέθηκε λοιπόν ένας διάδρομος στην βόρεια πλευρά της πυραμίδας του Χέοπα, θα την λέμε έτσι για να καταλαβαίνετε και ποια είναι, και ανακαλύφθηκε με την χρήση σύγχρονης τεχνολογίας σάρωσης. Θα σας το δείξω σε λίγο. Έχει μήκος σχεδόν 9 μέτρα και πλάτος πάνω από 1,8 μέτρα, ενώ είναι σκαρφαλωμένος πάνω από την κύρια είσοδο της πυραμίδας, πάνω και πίσω από την κύρια είσοδο της πυραμίδας. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο τις φωτογραφίες. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η κάμερα που έχουν εισαγάγει. Είναι, παιδιά, είναι απίστευτο ότι έχουν εισαγάγει την κάμερα και είναι τόσο μικροσκοπικό το μέρος από όπου περνάει, που απορείς και λες ποιος μπορεί να κατασκεύασε αυτό το αριστούργημα, το φαινομενικό αριστούργημα. Λοιπόν, εδώ είναι λοιπόν οι επιστήμονες στην αρχή, προχωράνε, βλέπετε έτσι, δηλαδή όσο αλλάζω εγώ τις εικόνες η κάμερα πάει και προχωράει όλο και πιο μέσα, φτάνει εδώ σε αυτήν την οπή και καταλήγει εδώ, σε αυτό εδώ. Εγώ λίγο θα με εξαφανίσω για λίγο για να βλέπετε εδώ. Και βρισκόμαστε σε αυτό εδώ το δωμάτιο παύλα διάδρομο, το οποίο έχει τεράστιους ογκόλιθους και μάλιστα η κατασκευή είναι θολωτή και εμένα προσωπικά κάτι μου θυμίζει για το μέλλον αυτά. Λοιπόν, να δούμε λιγάκι κάτι ακόμα. Ένα λεπτό. Αν μπορέσω λιγάκι να το ανεβάσω πάνω. Όχι αυτό. Αυτό θέλω να σας δείξω. Λοιπόν, η κάμερα με το που την γυρίζουν, έτσι, γιατί εκείνη τη στιγμή βγαίνει και βλέπει αυτό που σας έδειξα πριν από λίγο, βλέπει αυτό εδώ. Ένα θολωτό κτίσμα, όπως βλέπετε, με τεράστιους ογκόλιθους. Και όπως σας είπα και πριν, εμένα προσωπικά κάτι μου θυμίζει. Εδώ είναι, συγγνώμη, πάλι εγώ θα πρέπει να με εξαφανίσω. Εδώ είναι το σημείο από όπου έχει μπει, παιδιά, το μικροσκοπικό ενδοσκόπιο, έτσι, βλέπετε το βελάκι, προκειμένου να μπορέσει να ερευνήσει αυτόν τον θάλαμο. Και εδώ ακριβώς είναι που βλέπετε
και το project που ονομάζεται Scan Pyramids, έτσι, όπου οι άνθρωποι φαίνονται προφανώς ότι είναι ασιατικής καταγωγής, βλέπουν για πρώτη φορά αυτόν τον μυστηριώδη θάλαμο και φυσικά εννοείται, όπως σας έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, αποκλείεται να είναι η τελευταία ανακάλυψη που κάνουν οι επιστήμονες πάνω σε αυτήν την πυραμίδα. Λοιπόν, δεν γνωρίζουν οι αρχαιολόγοι ποια ήταν η λειτουργία του θαλάμου, ο οποίος δεν είναι προσβάσιμος από το εξωτερικό. Δεν μπορείς να μπεις μέσα. Φανταστείτε τι αρχιτεκτονική δουλειά έχει πέσει από τον κατασκευαστή. Το 17 οι επιστήμονες ανακοίνωσαν την ανακάλυψη ενός άλλου σφραγισμένου διαδρόμου, όπως έλεγε πριν η Λιάννα στο chat, ενός θαλάμου μήκους 30 μέτρων, επίσης στο εσωτερικό της πυραμίδας του Χέοπα. Λοιπόν, ο Αιγυπτιολόγος, λέει, και αρχαιολόγος φυσικά, Ζάκι Χαουάς, φαντάζομαι το ξέρετε όλοι, ανακοίνωσαν την ανακάλυψη, λέει, σε μια τελετή αποκαλυπτηρίων έξω από την πυραμίδα και φυσικά βρήκαν την ευκαιρία αυτή να κάνουν τη δική τους την προπαγάνδα. Με ξέρετε, εγώ δεν τα πάω καθόλου καλά με αυτόν τον τύπο, τον Ζάκι Χαουάς, γιατί τα projects τα οποία τον προσέγγισαν πριν από χρόνια τα είχε απορρίψει όλα. Δεν ήθελε με τίποτα να γίνουν οι έρευνες εντός της πυραμίδας. Κάποιοι κατάφεραν τελικά και τον έπεισαν. Υπάρχουν κι άλλα. Υπάρχουν. Σύμφωνα με τον Κρίστιαν Γκρος, καθηγητή μη καταστροφικού ελέγχου στο Τεχνικό Πανεπιστήμιο του Μονάχου και ηγητικό μέλος του προγράμματος, για τον εντοπισμό του θαλάμου χρησιμοποιήθηκαν διάφορες τεχνικές σάρωσης, όπως μετρήσεις με υπερήχους και ραντάρ διείσδυσης στο έδαφος. Ελπίζει ότι οι τεχνικές αυτές θα οδηγήσουν σε περαιτέρω ευρήματα εντός της πυραμίδας. Υπάρχουν δύο μεγάλοι ασβεστόλιθοι στον τελικό θάλαμο και τώρα, εντάξει, τι χρήση είχαν οι ασβεστόλιθοι. Και τώρα το ερώτημα είναι τι υπάρχει πίσω από αυτές τις πέτρες και κάτω από τον θάλαμο, δήλωσε ο Γκρόσε. Τώρα, ποιος ακριβώς είναι ο λόγος που κατασκευάστηκε αυτός ο διάδρομος? Πολύ πιθανό να κατασκευάστηκε για τον μετριασμό του βάρους της πυραμίδας, είτε επί των δύο πτερίγων της κύριας εισόδου της που βρίσκεται 7 μέτρα χαμηλότερα, είτε επί μυστικής αίθουσας, διαβάζω από το MSN, μυστικής αίθουσας και άλλη μυστική αίθουσα που δεν έχει ακόμη ανακαλυφθεί, δήλωσε ο Μουσταφά Ουαζίρι, όπως έλεγα και πριν, επικεφαλής του Ανωτάτου Συμβουλίου Αρχαιοτήτων της Αιγύπτου. Καλά διάβασα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, σας είχα πει στα δύο βίντεο που έκανα πριν από λίγους μήνες ότι η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας δεν έχει πει την τελευταία της λέξη. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι έχουμε να μάθουμε κι άλλα πολλά στο μέλλον. Θα γίνουν κι άλλες πάρα πολλές αποκαλύψεις, αρκεί να το επιτρέψουν οι Αιγυπτιακές αρχές. Και αυτό το λέω γιατί έχουμε δει πάρα πολλές φορές ερευνητικές ομάδες από το εξωτερικό να τους προτείνουν να κάνουν αναλύσεις εντός των πυραμίδων, έτσι, με διείσδυση η οποία δεν έχει σχέση, δηλαδή δεν θα πειράξουν τις πυραμίδες, δεν θα τις χαλάσουν, αλλά αυτή πάλι ήταν αρνητική. Και είδατε πόσο μικρούλα είναι η κάμερα και πόσο μικρή είναι η οπή από όπου πέρασε το ενδοσκόπιο για να μπορέσει τελικά μη επεμβατικά, το τονίζουμε, μη επεμβατικά, δηλαδή χωρίς να προκαλέσει φθορές, για να μπορέσει να ανακαλύψει αυτόν τον διάδρομο, ο οποίος κανείς δεν ξέρει ακόμα σίγουρα τι λειτουργικότητα έχει. Και να πούμε την αλήθεια, ακόμα δεν ξέρουν. Και θα το λέω μέχρι να πεθάνω, ή τουλάχιστον μέχρι να βρεθεί κάποιος που θα αποδείξει το αντίθετο. Δεν ξέρουν ούτε ποιοι κατασκεύασαν τις πυραμίδες, ούτε πώς τις κατασκεύασαν, ούτε πότε, ούτε γιατί. Κανείς. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν ήταν τάφη του Χέοπα και άλλων βασιλιάδων, γιατί δεν έχει βρεθεί εντός των πυραμίδων ούτε μία γραπτή αναφορά από Αιγύπτιο, ιερογλυφικό. Έχουν βρεθεί μόνο κάτι
ψευτοϊερογλυφικά, τα οποία τα βάλανε κάποιοι αρχαιολόγοι. Το έχω πει και σε προγενέστερα βίντεο. Και φυσικά δεν έχουν βρεθεί τάφοι, δεν έχουν βρεθεί μούμιες, δεν έχει βρεθεί τίποτα απολύτως από όλα αυτά. Οπότε ο σκοπός των πυραμίδων παραμένει ακόμα μυστικός για τους περισσότερους. Εγώ κάτι έχω στο μυαλό μου, αλλά φυσικά δεν είμαι σίγουρος. Οπότε μέχρι να σιγουρευτώ το τι ακριβώς παίζει, επιφυλάσσομαι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Κάντε like αν το βίντεο σας άρεσε, εγγραφή στο κανάλι φυσικά αν σας ενδιαφέρουν τέτοια θέματα, κοινοποιήστε το βίντεο σε όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα για να το δουν και αυτοί με τη σειρά τους να το δώσουν παραπέρα, και δείτε τα 2 βίντεο που σας είχα πει, αποκάλυψη σοκ του Elon Musk για τις πυραμίδες και απόδειξη ότι υπερφυσικά όντα έχτισαν τις πυραμίδες. Χτυπώντας πάνω στο hashtag με τα μπλε γράμματα θετική ντοπαμίνη δίπλα από τον τίτλο, φυσικά μπορείτε να βρείτε όλα μου τα βίντεο. Αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like και τα λέμε την επόμενη φορά. Καλό βράδυ σε όλους, γεια σας.